ο οργανισμός μας, θα έλεγα, έχει δύο τμήματα. Ο εγκέφαλος μας δείχνει ποιοι είμαστε ψυχολογικά. Δηλαδή, πρέπει να ξέρω εγώ ποια είναι η φύση μου. Αν με βάλεις, ας πούμε, να γίνω λογιστής και να κοιτάζω νούμερα, θα αρρωστήσω. Γιατί δεν είναι η φύση μου αυτή. Θέλω να διαπερνώ ανθρώπους, να τους βλέπω, να καταλαβαίνω γιατί πάσχουν, από τι πάσχουν. Θέλω κάτι που να αναμειγνύει φιλοσοφία με επιστήμη, με γιόγκα, με ιατρική. Αυτή είναι η φύση μου. Αυτός είναι, ας πούμε, δεν είναι ο εαυτός μου, αλλά οι ιδιότητες μου. Εντάξει. Το άλλο σύστημα που έχει σχέση με εμένα είναι το ανοσοποιητικό μου. Δηλαδή, μόλις γεννηθώ, το ανοσοποιητικό σύστημα επικοινωνεί με όλα τα κύτταρά μου και μαθαίνει ποια είναι. Ώστε αν μπει ένας σταφυλόκοκκος μέσα, να αναγνωρίσει ότι αυτό δεν είμαι εγώ και να του επιτεθεί. Είναι δύο συστήματα που το ένα είναι ο ψυχολογικός εαυτός, εγκέφαλος, το άλλο είναι ο ανοσολογικός μου εαυτός, ανοσοποιητικό σύστημα. Εντάξει μέχρι τώρα? Τώρα, αυτά τα δύο αλληλοεπηρεάζονται. Εάν ψυχολογικά ή διατροφικά φέρομαι με κάποιο τρόπο που είναι ενάντια στη φύση μου, αυτό δημιουργεί στρες. Καθώς παθαίνω στρες, ανεβοκατεβαίνει μια ορμόνη που είναι η κορτιζόλη. Η κορτιζόλη κάθε φορά που έχω στρες ανεβαίνει, θεωρητικά για να δώσει ζάχαρο στην κυκλοφορία μου, σαν καύσιμο. Αλλά αυτό το πάνω κάτω της κορτιζόλης, πολλές φορές διαταράσσει το νοσοποιητικό σύστημα. Και έτσι θα έλεγα ένας από τους λόγους που εγώ βλέπω πιο πολλά αυτοάνωσα, και έχεις δίκιο. Θυμάμαι όταν έφυγα από την Ελλάδα, μάλλον ήμουν ήδη στο πανεπιστήμιο, είχα δει μόνο έναν άνθρωπο που είχε νόσο του Κρόν. Μόνο έναν. Σε όλο το νοσοκομείο που είχα πάει. Τώρα είναι σαν επιδημία. Ελκώδης κολίτιδα, νόσος του Κρόν. Είναι πολύ περισσότερα στην Ελλάδα από ό,τι ήταν παλιότερα. Και ένας από τους λόγους είναι ότι νομίζω δεν φερόμαστε σύμφωνα με τη φύση μας. Ξέρεις, η εκπαίδευση είναι καλή να φέρεσαι ευγενικά, με σωστό τρόπο, αλλά πλέον έχουμε λίγο παγιδευτεί σε πρότυπα και φοβόμαστε να εκδηλώσουμε τη φύση μας. Αυτή η χρόνια αλλαγή στη συμπεριφορά μας, συν λάθος διατροφή. Και όταν λέω λάθος διατροφή, δεν είναι απλώς τι τρώω, είναι αυτά που τρώω έρχονται από υγιές έδαφος. Έχει το έδαφος τα συστατικά που χρειάζεται να τα δώσει στα φυτά, στους καρπούς, σε όλο το τροφικό περιβάλλον για να φάω σωστά. Μήπως έχει πιο πολλές χημικές ουσίες. Μήπως δεν έχει αρκετές τροφικές ουσίες. Όλοι ξέρουμε, όσοι είμαστε μεγαλύτεροι από 40 χρονών, τα φαγητά πριν από 30 χρόνια είχαν διαφορετική γεύση. Είχαν διαφορετική μυρωδιά, που σημαίνει είχαν άλλες χημικές ουσίες. Και έτσι διατροφή και στρες νομίζω είναι ένας από τους παράγοντες που αυξάνουν τα αυτοάνωσα νοσήματα. Είναι σαν το ανοσοποιητικό μας δεν μας αναγνωρίζει και αρχίζει να χτυπά εμάς τους ίδιους αντί να επιτίθεται μόνο σε μικρόβια. Κάνω μια γενίκευση, εντάξει, για να σου δώσω μια απάντηση σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Από εκεί πέρα είναι και πολλοί άλλοι παράγοντες από αυτή την πλευρά. Αλλά δεν φερόμαστε σύμφωνα με την πρακρούτη μας, τη φύση μας. Αυτή είναι για μένα η βασική αιτία.